δίπλα στο σκαρτάκι. Αυτό τα κάνει όλα αυτός, έτσι. Όλα χέζουν αλλού και έχει γεμίσει την περιοχή. Όλοι. Έλα σου φίλο. Ναι, ναι. Και έχει και αυτιά όμως. Εδώ πάνω από το φοβάσαι. Ναι, το θηρίο από Κάνει μακριά. και ελικόπτερο. Στο πάνω μου κάνει ελικόπτερο. Άλλο προτέρημα της Lux, έτσι. Μέσα στο σπίτι. Ναι. Δεν καυγίζει ποτέ, έτσι. Ναι. Αν καυγίζει, σημαίνει πως στο χώρο το δικό σου μπήκε άνθρωπος έξω. Ή σκύλος. Όταν είναι κλειστός ή περιφραγμένος ο χώρος σου. Εντάξει, αυτό δηλαδή το διαπίστωσα γιατί προχτές άρχισε και καύγιζε 3 ώρα τη νύχτα. Ξύπνησα, της είπα να σταματήσει, συνέχισε αυτή να καυγίζει και βγήκα έξω και έχουν μπει σκυλιά στην αυλή από πηδητά όμως, από μάντρες. Λευκή, κατέβα κάτω από τα μάξι τώρα. Κατέβα. Τι είναι αυτά. Τέτοια σε μαθαίνω.